Το σημερινό μας πρόβλημα είναι η μελέτη και η λύση της εξίσωσης χ στη χ ίσον α στο διάστημα 0 συνάπειρο. Αφορμή για το βίντεο αυτό πήρα από διάφορες λανθασμένες και ελλειπείς λύσεις που βλέπω πάρα πολύ συχνά στο διαδίκτυο. Γι' αυτό σήμερα θα μελετήσουμε την εξίσωση αυτήν σε βάθος και θα κάνουμε όλες τις επισημάνσεις και διευκρινήσεις για τα λάθη και τις παραλήψεις. Για τη μελέτη της εξίσωσης αυτής θα χρειαστεί η μελέτη της συνάρτησης f από το α 0 συνάπειρο στο r με f του χ ίσον χ στη χ. Θα κατασκευάσουμε τον πίνακα μεταβολών της συνάρτησης αυτής, από τον οποίο θα βγάλουμε τα συμπεράσματα που χρειαζόμαστε. Για να γίνει αυτό χρειαζόμαστε την παράγωγο της συνάρτησης αυτής. Η συνάρτηση αυτή γράφεται σαν E στην χ ln χ. Η παράγωγός της, ευτόνος του χ, είναι ίση με E στην χ ln χ επί την παράγωγο του χ ln χ. Το E στην χ ln χ το ξαναγράφουμε χ στη χ, ενώ το χ επί ln χ είναι γινόμενο και η παράγωγός του βρίσκεται με τον κανόνα παραγώγησης του γινωμένου, είναι ίση με χ παράγωγος επί ln χ συν χ επί ln χ παράγωγος, που σημαίνει χ στη χ, η παράγωγος του χ είναι 1 και η παράγωγος του ln χ είναι 1 δια χ, και τελικά το συμπέρασμα είναι ότι η ευτόνος του χ είναι ίση με χ στη χ επί 1 συν ln χ. Χρειαζόμαστε τα σημεία μηδενισμού της ευτόνος, καθώς και τα διαστήματα όπου η ευτόνος είναι θετική και αρνητική. Επειδή αυτός ο παράγοντας χ στη χ είναι μεγαλύτερος του μηδενός για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού α, τα σημεία μηδενισμού καθώς και το πρόσημο της παραγώγου εξαρτώνται μόνο από τον παράγοντα 1 συν ln χ. Επομένως, η εύτονος του χ είναι 0, αν και μόνο αν το 1 συν ln χ είναι ίσο με το 0, που σημαίνει ln χ ίσον μείον 1, άρα χ ίσον e στην μείον 1, που κάνει 1 δια e. Η παράγωγος εύτονος του χ είναι θετική, αν και μόνο αν αυτός ο παράγοντας είναι θετικός. 1 συν ln χ μεγαλύτερο του μηδενός. Αυτό σημαίνει ln χ μεγαλύτερο του μείον 1, άρα χ μεγαλύτερο του e στην μείον 1, ή αλλιώς χ μεγαλύτερο του 1 δια e. Τέλος, η ευτόνος του χ είναι αρνητική, αν το 1 συν ln χ είναι αρνητικό, που σημαίνει το ln χ μικρότερο του μείον 1, άρα το χ μικρότερο από το e στην μείον 1, δηλαδή το χ μικρότερο από το 1 δια e. Κατασκευάζουμε τώρα τον πίνακα μεταβολών της συνάρτησης. Χ, ευτόνος του χ, f του χ. Το πεδίο ορισμού ήταν το 0 συνάπειρο και η παράγωγος μηδενίζονταν στο 1 δια e. Αυτός ο αριθμός 1 δια e είναι 0,3679 περίπου. Στο 1 δια e η παράγωγος μηδενίζεται. Στο διάστημα από 0 μέχρι 1 δια e τη βρήκαμε ότι είναι αρνητική. Στο διάστημα από το 1 δια e μέχρι το συνάπειρο είναι θετική. Εδώ που η παράγωγος είναι αρνητική,
η συνάρτηση είναι γνησίως φθήνουσα, ενώ εδώ που είναι θετική η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα. Θα μας χρειαστούν τα διαστήματα, τα σύνολα τιμών της συνάρτησης, τα διαστήματα Δ1 ίσον 0 μέχρι 1 δια ι και Δ2 ίσον 1 δια ι μέχρι συνάπειρο, δηλαδή ποιες τιμές παίρνει το χ στη χ όταν το χ είναι από το 0 μέχρι το 1 δια ι και από το 1 δια ι μέχρι το συνάπειρο. Είναι γνωστό από θεωρία των συνεχών συναρτήσεων ότι μια συνάρτηση η οποία είναι συνεχή στο διάστημα αυτό και γνησίως φθήνουσα, το σύνολο τιμών της, δηλαδή το f του Δ1, είναι f του 1 δια ι μέχρι όριο όταν το χ τίνει στο 0 της f του χ. Και το f του Δ2, οι τιμές που παίρνει το f του χ όταν το χ βρίσκεται στο διάστημα αυτό, επειδή εδώ είναι γνησίως αύξουσα και συνεχής, είναι ίσο με f του 1 δια ι μέχρι όριο της f του χ όταν το χ τίνει στο συνάπειρο. Θα βρούμε αυτά τα όρια της f του χ στο 0 και της f του χ στο συνάπειρο. Το όριο της f του χ στο 0 δηλαδή το όριο της χ στη χ όταν το χ τίνει στο 0 είναι μια προσδιορίστη μορφή αυτή, 0 στη μηδενική. Για να βρω αυτό το όριο θα τη μετασχηματίσω σε όριο του ή στην χ ln χ όταν το χ τίνει στο 0 και θα βρω το όριο του εκθέτη. Ο εκθέτης χ επί ln χ είναι επίσης απροσδιόριστη μορφή, είναι 0 επί μείον άπειρο. Τέτοια όρια μπορούν να βρεθούν με τον κανόνα Ντελοπιτάλ αν πρώτα τα γινόμενα μετατραπούν σε πηλίκα. Δηλαδή, βρίσκω το όριο του εκθέτη του χ επί ln χ όταν το χ τίνει στο 0, αυτό μπορεί να μετατραπεί σε κλάσμα ln χ δια 1 δια χ όταν το χ τίνει στο 0. Είναι μια καινούργια προσδιοριστή μορφή εδώ. Ο αριθμητής είναι της μορφής μείον άπειρο, το ln χ, ενώ παρονομαστεί σε 1 δια χ όταν το χ τίνει στο 0 είναι συνάπειρο. Εννοείται το χ τίνει στο 0 από δεξιά λόγω του πεδίου ορισμού. Είναι λοιπόν απροσδιόριστη μορφή άπειρο διάπειρο. Για να βρούμε το όριο αυτό παραγωγίζουμε χωριστά τον αριθμητή και χωριστά τον παρονομαστή. Η παράγωγος του ln χ είναι 1 δια χ, η παράγωγος του 1 δια χ είναι μείον 1 δια χ τετράγωνο. Αυτό είναι όριο του μείον χ αν το σύνθετο κλάσμα γίνει απλό, όταν το χ τίνει στο 0, κινήσουμε 0. Το όριο λοιπόν αυτό είναι 0 του εκθέτη, άρα αυτό είναι ίσο με ε στη μηδενική, που κάνει 1. Αυτό είναι αυτό το όριο. Το f του 1 δια ι, η αριθμητική τιμή της συνάρτησης αυτής στο 1 δια ι, είναι 1 δια ι στην 1 δια ι μέχρι το 1. Αυτό τον αριθμό 1 δια ι στην 1 δια ι θα τον ονομάσω για ευκολία m, επειδή θα τον συναντήσουμε συχνά. Εδώ λοιπόν είναι ο αριθμός m, ο οποίος αριθμός m είναι περίπου 0,6922. Θα μας χρειαστούν τα νούμερα αυτά εδώ στη μελέτη. Μας χρειάζεται τώρα και το όριο της f του χ στο συνάπειρο. Το όριο της f του χ όταν το χ τίνει στο συνάπειρο, δηλαδή το όριο του χ στη χ όταν το χ τίνει στο συνάπειρο, είναι προφανώς
συνάπειρο. Αυτό λοιπόν το f του 1 το ονομάσαμε m και το όριο αυτό είναι συνάπειρο. Αυτά είναι τα σύνολα τιμών για τα διαστήματα Δ1 αυτό και Δ2 εκείνο. Το σύνολο τιμών τώρα της συνάρτησης f, όλες οι τιμές τις οποίες παίρνει, δηλαδή το f του α, είναι f του Δ1 ένωση Δ2, είναι ίσο με f του Δ1 ένωση f του Δ2, είναι m1, εδώ είχαμε κλειστό διάστημα, m1 ένωση m συνάπειρο και το f του α βγαίνει να είναι το διάστημα m κλειστό ως συνάπειρο. Αυτό είναι το σύνολο τιμών της συνάρτησης f. Η f δηλαδή παίρνει τιμές μόνο μέσα από το σύνολο m που είναι αυτός ο αριθμός. Αυτός είναι ο m. Μέχρι το συνάπειρο. Αυτές είναι οι τιμές που μπορεί να πάρει f. Τι συμπεράσματα προκύπτουν μέχρι εδώ. Τα συμπεράσματα που προκύπτουν είναι τα εξής. Ότι για να υπάρχει χ που να ικανοποιεί αυτή τη σχέση, πρέπει αυτός ο αριθμός α να βρίσκεται μέσα στο σύνολο τιμών. Επομένως, αν ο α είναι μικρότερος του m που ήταν το 1 δια e στην 1 δια e που είναι 0,6922, η εξίσωση είναι αδύνατη. Ενώ, αν το α είναι μεγαλύτερο ίσο του m, έχει λύση. Υπάρχουν ρίζες. Μέχρι εδώ λοιπόν τα συμπεράσματα είναι ότι για να έχει λύση η εξίσωση αυτή πρέπει οπωσδήποτε το α να είναι μεγαλύτερο του m ή και ίσο. Να ανήκει δηλαδή στο διάστημα αυτό. Πιο ειδικά τώρα τι γίνεται από το 0, τι γίνεται από το σύνολο τιμών που ήταν εδώ το 1 στο διάστημα αυτό και εδώ ήταν συνάπειρο. Τι γίνεται καθώς το A κινείται εδώ ή εκεί. Πιο ειδικά λοιπόν τα συμπεράσματα είναι τα εξής. Αν το α είναι μικρότερο του m, όπως είπαμε, δεν υπάρχουν ρίζες. Αν το α είναι ίσο με το m, με αυτή την τιμή, τότε η εξίσωση έχει λόγω του πίνακα μεταβολών μοναδική ρίζα το 1 δια e. Μόνο εδώ παίρνει την τιμή m. Δηλαδή, στην περίπτωση αυτή έχουμε μία προφανή ρίζα η οποία είναι το 1 δια e. Παραδείγματος χάρη, η εξίσωση αυτή, αν έχουμε χ στη χ ίσον 1 πέμπτο που είναι 0,2, που είναι μικρότερο από το m, το 0,2 είναι μικρότερο από το m, αυτή δεν έχει ρίζες, είναι αδύνατη. Αν το α είναι ίσο με m, δηλαδή έχουμε χ στη χ ίσον m που ήταν το 1 δια e ή στην 1 δια e, υπάρχει μοναδική ρίζα όπως είπαμε που είναι το 1 δια e. Το χ εδώ είναι ίσο με 1 δια e. Μία ρίζα. Αν το α είναι πιο μεγάλο από το m, μας ενδιαφέρει αν είναι από το m μέχρι το 1 ή από το m μέχρι το συνάπειρο. Όπως βλέπετε, τα διαστήματα αυτά που βρήκαμε, το m,1 και το m, συνάπειρο, έχουν κοινό μέρος. Οι τιμές από m μέχρι 1 υπάρχουν και στο δεύτερο διάστημα. Υπάρχει εδώ μια τιμή το 1, στην οποία η συνάρτηση παίρνει την τιμή 1.
Επομένως, εάν ο αριθμός A βρίσκεται ανάμεσα στο 1 και το 1, μπορεί να την παίρνει αυτή την τιμή είτε από το διάστημα 0,1 δια E, είτε από το διάστημα από 1 δια E μέχρι 1. Αν λοιπόν ισχύει M μικρότερο A μικρότερο του 1, υπάρχουν δύο ρίζες. Η μία ρίζα, η χ1, ανήκει στο διάστημα 0,1 δια E, και η άλλη ρίζα, η χ2, ανήκει στο διάστημα από το 1 δια E μέχρι το 1. Δεν υπάρχουν άλλες ρίζες εκτός από αυτές τις δύο, διότι και στο διάστημα 0,1 δια E η συνάρτηση είναι γνησίως φθήνουσα, άρα 1 προς 1, και δεν μπορεί να μηδενιστεί, δεν μπορεί να πάρει την ίδια τιμή δύο φορές. Και στο διάστημα από 1 δια E μέχρι 1, η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα, άρα 1 προς 1, επομένως την τιμή χ2, την τιμή A, και θα την πάρει μόνο μία φορά. Υπάρχουν λοιπόν ακριβώς δύο ρίζες. Παραδείγματος χάρη, η εξίσωση χ στη χ ίσον 1 δια ρίζα 2, το οποίο 1 δια ρίζα 2 γράφεται ρίζα 2 δια 2, η ρίζα 2 είναι περίπου 1,4 δια 2, αυτό είναι 0,7, και αυτός ο αριθμός 0,7 βρίσκεται στο διάστημα m,1. Ο m είναι 0,69 και βρίσκεται στο διάστημα αυτό. Αυτό ανήκει λοιπόν στο διάστημα m1. Επομένως, στην περίπτωση αυτή η εξίσωση έχει δύο λύσεις. Υπάρχουν δύο ρίζες. Μία στο διάστημα 0 μέχρι 1 δια E και μία στο διάστημα από 1 δια E μέχρι 1. Οι ρίζες αυτές είναι μοναδικές όπως και πριν, διότι στα διαστήματα αυτά η συνάρτηση είναι γνησίως μονότονη, άρα και 1 προς 1. Θα τις βρούμε αυτές τις ρίζες. Θα λύσουμε δηλαδή την εξίσωση αυτή. Η εξίσωση αυτή περιέχεται σε ένα βίντεο του καναλιού μου με αύξοντα αριθμό 26. Εκεί μπορείτε να τη βρείτε λυμμένη διεξοδικά. Όχι όμως σύμφωνα με αυτά που λέμε σήμερα, αλλά λύνεται αυτοτελώς χωρίς τη σημερινή παρουσίαση. Με τη σημερινή παρουσίαση μπορεί να λυθεί πολύ σύντομα ως εξής. Η εξίσωση είναι χ στη χ ίσον 1 δια ρίζα 2. Το ρίζα 2 μπορεί να γραφεί 2 εις την 1 δεύτερο. Όλο αυτό μπορεί να γραφεί 1 δεύτερο εις την 1 δεύτερο. Διότι 1 εις την 1 δεύτερο κάνει 1. Η εξίσωση λοιπόν γράφεται με αυτή τη μορφή και μία προφανής ρίζα είναι το 1 δεύτερο. Προφανής ρίζα. Αυτό δεν αποτελεί λύση της εξίσωσης ακόμα. Η εξίσωση όμως μπορεί να γραφεί και ως εξής. Το ρίζα 2 με ιδιότητα των ριζών μπορεί να γραφεί τέταρτη ρίζα του 2 τετράγωνο. Δηλαδή μπορεί να γραφεί τέταρτη ρίζα του 4. Η τέταρτη ρίζα 4 μπορεί να γραφεί 4 εις την 1 τέταρτο. Και όλο αυτό μπορεί να γραφεί 1 τέταρτο εις την 1 τέταρτο. Επομένως, μία ακόμη προφανής ρίζα είναι η χ2 ίσον 1 τέταρτο. Προφανής ρίζα. Αυτά δεν θα αποτελούσαν λύση, αλλά σήμερα, εξηγώντας ότι στην περίπτωση αυτή που το A βρίσκεται ανάμεσα στο M και το 1 υπάρχουν ακριβώς δύο λύσεις, τελικά αυτές είναι οι ρίζες της εξίσωσης και η λύση τελειώνει εδώ. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Γνωρίζοντας ότι έχει ακριβώς δύο ρίζες, αφού βρήκαμε δύο αριθμούς που την ικανοποιούν, αυτές είναι οι ρίζες της και η λύση έχει τελειώσει εδώ. Αυτά γίνονται αν το m είναι ανάμεσα στο α και το 1. Προσέξτε ότι σε αυτή την περίπτωση γίνεται ένα πολύ συνηθισμένο λάθος. Το λάθος το οποίο γίνεται είναι να φέρουμε την εξίσωση χ στη χ στη μορφή b στην b και να λέμε εδώ συνεπάγεται ή να λέμε ισοδύναμο χ ίσον b. Αυτό είναι λάθος.
η εξίσωση μπορεί να έχει και άλλη ρίζα. Σε αυτό το διάστημα έχει σίγουρα και άλλη ρίζα. Όταν στα μαθηματικά λέμε ότι η πρόταση P συνεπάγεται την πρόταση Q, εννοούμε ότι αν ισχύει η πρόταση P, αναγκαστικά θα ισχύει και η πρόταση Q. Επομένως εδώ δεν μπορούμε να πούμε αναγκαστικά το χ θα είναι π. Δηλαδή αν είχαμε χ στη χ ίσο με 1 δεύτερο ή στην 1 δεύτερο, δεν μπορούμε να πούμε συνεπάγεται χ ίσον 1 δεύτερο. Αυτό είναι λάθος. Γιατί μπορεί το χ να είναι ίσο με 1 τέταρτο. Όταν λέμε λοιπόν ότι η πρόταση P συνεπάγεται την πρόταση Q, εννοούμε ότι αν ισχύει η P, υποχρεωτικά, αναγκαστικά, θα ισχύει και η πρόταση Q που εδώ δεν ισχύει. Και όταν λέμε P ισοδύναμο Q, εννοούμε ότι αν ισχύει η πρόταση P θα ισχύει και η Q και αν ισχύει η Q θα ισχύει και η P. Και εδώ βέβαια δεν συμβαίνει. Έτσι λοιπόν στην περίπτωση αυτή δεν μπορούμε να πούμε χ ίσον b, είναι το πιο συνηθισμένο λάθος που βρίσκω στην λύση μιας τέτοιας εξίσωσης. Πολλές φορές η ισοδυναμία είναι σωστή, όπως εδώ και όπως θα δείτε και στην επόμενη περίπτωση, αλλά υπάρχει αυτή η περίπτωση το A να είναι μεταξύ M και 1 και τότε αυτή η συνεπαγωγή ή η ισοδυναμία είναι λάθος. Σε κάποια από τα επόμενα βίντεο που θα δείτε θα κάνω ένα μάθημα για τη χρήση των συμβόλων P και Q. Τι σημαίνουν και πώς χρησιμοποιούνται. Με δύο λόγια όμως θα σας πω ότι η λύση των εξισώσεων πρέπει να γίνεται υποχρεωτικά με το σύμβολο της ισοδυναμίας. Δηλαδή για να λυθεί η εξίσωση πρέπει ανάμεσα στις διάφορες σχέσεις, στις διάφορες εξισώσεις, μέχρι να καταλήξουμε στη λύση, να μπορούμε να βάλουμε το σύμβολο της ισοδυναμίας. Τότε οι ρίζες είναι δεκτές, όλες οι ρίζες που βρίσκουμε, και δεν χρειάζεται καμία επαλήθευση. Γιατί βλέπω πολύ συχνά να γίνεται έλεγχος, επαλήθευση αλλιώς, στις ρίζες που βρίσκουμε, αν δηλαδή επαληθεύουν την αρχική εξίσωση ή όχι. Αν μπορούμε ανάμεσα στις διάφορες εξισώσεις που γράφουμε μέχρι να φτάσουμε στην τελική λύση να χρησιμοποιήσουμε το σύμβολο αυτό, αν μπορούμε, αν ισχύει παντού, τότε είναι σίγουρο πως οι λύσεις που βρίσκουμε ικανοποιούν την αρχική εξίσωση και δεν χρειάζεται καμία επαλήθευση. Αντίθετα, βλέπω λύση εξισώσεων όπου δεν ισχύουν οι ισοδυναμίες, άρα είναι υποχρεωτική η επαλήθευση. Η συνεπαγωγή λέει αν ισχύει η P θα ισχύει και η Q, αλλά το αντίστροφο δεν μας το λέει. Αν ισχύει η Q, ας πούμε η τελευταία, θα ισχύει η πρώτη. Αυτό δεν μας το λέει. Όταν λοιπόν δεν χρησιμοποιείται το σύμβολο αυτό, δεν μπορεί δηλαδή να μπει σε όλες τις εξισώσεις ανάμεσα, είναι υποχρεωτικός ο έλεγχος ή αλλιώς η επαλήθευση. Θα επανέλθω σε αυτά διεξοδικά σε ένα επόμενο βίντεο. Προς το παρόν, ας το πούμε έτσι, ότι εδώ δεν μπαίνει το συνεπάγεται ή το ισοδύναμο, είναι λάθος, δεν μπορούμε από εδώ να πούμε χ ίσον b. Στην περίπτωση αυτή. Έχουμε πει τι γίνεται και για m ανάμεσα στο α και το 1. Θα δούμε τώρα τι γίνεται αν το a είναι ανάμεσα στο 1 και το συνάπειρο. Έχουμε πει στην αρχή, πιο πριν, ότι αν ο αριθμός a είναι από το 1 μέχρι το συνάπειρο, κάπου το γράψαμε αυτό, η εξίσωση έχει μοναδική λύση. Έτσι λοιπόν, στην περίπτωση αυτή, στην περίπτωση που το A είναι συνέχεια αυτών των περιπτώσεων, αν το A είναι μεγαλύτερο ή και ίσο με το 1, υπάρχει μοναδική λύση. Αν μπορούμε την εξίσωση χ στη χ να τη φέρουμε στη μορφή b στην b, εφόσον το b είναι μία προφανής ρίζα και είναι μοναδική λόγω της μονοτονίας της f στο διάστημα 1 συνάπειρο, μπορούμε από εδώ να γράψουμε ισοδύναμο χ ίσον b και η λύση τελειώνει εδώ. Αν ας πούμε έχουμε την εξίσωση χ στη χ ίσον 27, επειδή το 27 μπορεί να γραφεί 3 στην τρίτη, αυτός ο 27 είναι μεγαλύτερος του 1, υπάρχει μοναδική ρίζα και αυτή η μοναδική ρίζα είναι η προφανής χ ίσον 3.
είδαμε σε όλες τις περιπτώσεις όταν το A είναι από το M μέχρι το 1 και από το 1 μέχρι το συνάπειρο, ποιες είναι οι λύσεις. Επίσης εξηγήσαμε, και αυτό είναι σημαντικό, ότι στην περίπτωση αυτή δεν ισχύουν οι ισοδυναμίες αυτές, από εδώ δεν μπορούμε να συμπεράνουμε αυτό. Στις άλλες περιπτώσεις μπορούμε να το κάνουμε. Όταν το A είναι μεγαλύτερο του 1, μπορούμε να πούμε, σύμφωνα με αυτό, ότι η ρίζα είναι αυτή. Σε πολλές περιπτώσεις δεν μπορούμε να βρούμε εύκολα προφανείς αριθμούς B και C, ώστε το B στη B ή το C στη C να ισούται με το A. Και όταν έχουμε την εξίωση χ στη χ ίσον A, αν δεν μπορούμε να βρούμε άμεσα τους αριθμούς αυτούς, δεν μπορούμε να τη λύσουμε με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτή την περίπτωση, όταν δηλαδή ο A δεν μπορεί να μπει στη μορφή B ή στην B ή ακόμη και σε C στη C, δηλαδή με δύο τρόπους, η εξίωση θα λυθεί με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ. Οι συναρτήσεις Λαμπέρτ παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στη λύση αυτής της εξίσωσης, χ στη χ ίσον α. Θα τη θεωρήσω γνωστή σήμερα και θα γράψω τα συμπεράσματά της, αλλά σε ένα επόμενο βίντεο θα κάνω αναλυτική παρουσίαση για τις συναρτήσεις Λαμπέρτ. Σήμερα δεν εξηγώ τίποτε, λέω μόνο τα συμπεράσματά της. Όταν λοιπόν έχουμε μια εξίσωση, ας πούμε χ στη χ, ίσον 3 τέταρτα, και δεν μπορούμε το 3 τέταρτα να το γράψουμε B στην B, όμως το 3 τέταρτα ανήκει στο διάστημα m,1, το οποίο m ήταν το 0,6922. Το 3 τέταρτα είναι 0,75. Ενώ λοιπόν ξέρουμε ότι υπάρχουν δύο λύσεις, δεν μπορούμε να βρούμε τους κατάλληλους αριθμούς B και C, ώστε το χ στη χ να το γράψουμε και B στη B και C στη C και να πούμε το χ είναι B ή το χ είναι C. Διότι υπάρχουν, όπως είπαμε, δύο ρίζες. Αν μπορούσαμε να το γράψουμε έτσι όπως έγινε σε αυτή την εξίωση, θα ξέραμε ακριβώς τις ρίζες. Τότε χρησιμοποιείται η συνάρτηση Λαμπέρτ. W0, πολλές φορές τη γράφουμε και W, και η συνάρτηση Λαμπέρτ W πλην 1. Πώς γίνεται η λύση με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ? Θα λύσουμε αυτή την εξίσωση με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ. Είπαμε ότι όταν ο αριθμός A είναι ανάμεσα στο m και το 1, υπάρχουν δύο λύσεις. Πώς βρίσκονται αυτές? Ο αριθμός m ήταν ο 1 δια e ή στην 1 δια e. Η εξίσωση είναι χ στη χ ίσον α. Παίρνουμε τους λογαρίθμους των δύο μελών, ln του χ στη χ ίσον ln α. Ή χ ln χ ίσον ln α. Αυτή η εξίωση είναι της μορφής ψ. Αυτή μπορεί να γραφεί ως εξής. Το χ αυτό μπορούμε να το γράψουμε ή στην ln χ. Αυτή η εξίωση είναι της μορφής ψ επί ή στην ψ ίσον ένας αριθμός k. Και τι γίνεται με τις συναρτήσεις Λαμπέρτ? Όταν ισχύει κάτι τέτοιο, τότε αν υπάρχουν δύο λύσεις, αυτές βρίσκονται ως εξής. Αν εφαρμόσουμε τη συνάρτηση Λαμπέρτ W0 σε αυτήν τη σχέση, από εδώ βρίσκουμε ότι το ln χ είναι ίσο, με συγχωρείτε, εφαρμόσαμε την W0 και στα δύο μέλη, τότε το ln χ είναι ίσο με W0 του ln α και άρα χ ίσον e στην W0 του ln α. Αυτή η συνάρτηση W0
θα δώσει τη ρίζα, την χ2 ας την πω, που ανήκει στο διάστημα Δ2, δηλαδή το Δ2 ήταν το 1 δια E μέχρι 1. Και αν εφαρμόσουμε τη συνάρτηση W πλην 1 σε αυτήν τη σχέση, εδώ, έχουμε W πλην 1 του ln χ επί E στην ln χ ίσον W πλην 1 του ln α. Άρα ln χ, η άλλη ρίζα χ2 ίσον W πλην 1 ln α και η ρίζα χ2 είναι η E στην W πλην 1 του ln α, μια ρίζα που ανήκει στο διάστημα 0 μέχρι 1 δια E. Έτσι βρίσκονται οι δύο ρίζες και ξαναλέω για την εξίσωση Λαμπέρ θα κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο. Όσοι δεν τη γνωρίζετε πρέπει να ψάξετε, να τη βρείτε για να καταλάβετε αυτή τη λύση. Θα δείξω όμως ένα πιο συγκεκριμένο παράδειγμα λύσης εξίσωσης με τη συνάρτηση Λαμπέρ, αυτό εδώ. Για να λύσουμε λοιπόν την εξίσωση αυτήν εδώ, χ στη χ ίσον 3 τέταρτα. Παίρνουμε τους λογαρίθμους και στα δύο μέλη. ln του χ στη χ ίσον ln του 3 τέταρτα. Αυτό γράφεται χ ln χ ίσον ln του 3 τέταρτα. Αυτό το χ ln χ το γράφουμε με αυτόν τον τρόπο πάλι. Δηλαδή, ln χ, αυτό το χ το γράφουμε E στην ln χ ίσον ln του 3 τέταρτα. Και επειδή είπαμε ότι η εξίσωση έχει δύο ρίζες, εφαρμόζονται και οι δύο συναρτήσεις, η W0 και η W πλην 1, για να βρουν τις δύο ρίζες που η μία ανήκει στο διάστημα Δ1 που αναφέραμε πριν και άλλη στο Δ2. Αν εφαρμόσουμε την W0, θα βρούμε τη συνάρτηση που ανήκει στο διάστημα από το 1 δια E μέχρι το 1. Έχουμε λοιπόν W0 του ln χ επί E στην ln χ ίσον W0 του ln 3 τέταρτα. Αυτή θα μας δώσει τη ρίζα χ2 που ανήκει στο διάστημα, είπαμε, από 1 δια E μέχρι 1. Το ln χ2 είναι W0 του ln 3 τέταρτα και άρα η χ2 είναι ε στην W0 του ln 3 τέταρτα. Και αν εδώ εφαρμοστεί συνάρτηση W πλην 1, έχουμε W πλην 1 του ln χ επί E στην ln χ ίσον W πλην 1 του ln του 3 τέταρτα. Από εδώ θα μας δώσει τη ρίζα χ1 που ανήκει στο διάστημα από 0 μέχρι 1 δια E. Έχουμε λοιπόν ln χ1 ίσον W πλην 1 του ln 3 τέταρτα. Άρα το χ1 είναι E στην W πλην 1 του ln του 3 τέταρτα. Μόνο μέσω υπολογιστή μπορούν να βρεθούν αυτές οι ρίζες. Αυτή εδώ είναι 0,1535, ενώ αυτή εδώ είναι 0,6363. Έτσι λύνονται οι εξισώσεις αυτής της μορφής όταν δεν μπορούμε να τις φέρουμε σε μια τέτοια μορφή χ στη χ ίσον b στην b. Ένα λάθος που βλέπω εδώ πολύ συχνό είναι το εξής, ότι όταν εφαρμόζουν τη συνάρτηση Λαμπέρτ δεν ξεχωρίζουν περιπτώσεις αν έχει λύση, αν δεν έχει λύση, αν έχει μία λύση, αν έχει δύο λύσεις. Μιλάω πάντα για το R. Μέσα στο R μπορεί να μην έχει λύση, όταν το A είναι μικρότερο του R. Εκεί λοιπόν δεν βλέπω να εφαρμόζουν σε τέτοιες περιπτώσεις και τις δύο συναρτήσεις. Εφαρμόζουν τη συνάρτηση W, δηλαδή την W0,
και βρίσκουν μία μόνο λύση. Ενώ θα έπρεπε σε τέτοια περίπτωση να εφαρμόσουν και τη συνάρτηση W+1 και να βρουν και τη δεύτερη λύση. Αυτά ήθελα να σας πω. Ας συγκεντρώσω όλα τα αποτελέσματα τα οποία έχουμε βρει. Ποια είναι τα συμπεράσματα όλης αυτής της μελέτης, επειδή εδώ έγινε πολλή δουλειά, για να μπορέσετε να τα συγκρατήσετε. Βέβαια, στο βίντεο, στο τέλος, έχω τη λύση αναλυτικά γραμμένη. Μπορείτε να την πάρετε σε εικόνες, αλλά μπορείτε να την πάρετε και ολοκληρωμένη, όχι σε εικόνες, σαν ένα αρχείο PDF. Την διεύθυνση όπου μπορείτε να τη βρείτε σε αρχείο PDF και να την πάρετε, επίσης θα την έχω γραμμένη κάτω από το βίντεο. Να δούμε τώρα ποια ήταν τα συμπεράσματα. Τα συμπεράσματα για τη λύση της εξίωσης αυτής ήταν τα εξής. Είχαμε ονομάσει M τον αριθμό 1 δια E στην 1 δια E, που ήταν 0,6922. Είπαμε τα εξής. Αν το α είναι μικρότερο του M, δεν υπάρχουν ρίζες. Αν το α ήταν ίσο με το M, μία προφανής ρίζα ή 1 δια E. Αν M μικρότερο A μικρότερο του 1, δύο ρίζες, η χ1 να ανήκει στο διάστημα 0 μέχρι 1 δια E και η χ2 να ανήκει στο διάστημα 1 δια E μέχρι 1. Αυτός ο αριθμός 1 δια E είναι ο αριθμός 0,3679. Δύο ρίζες λοιπόν στην περίπτωση αυτή. Αν το M είναι μεγαλύτερο ίσο του 1, μία ρίζα, η οποία ανήκει στο διάστημα 1, συνάπηρο. Αυτά ήταν τα συμπεράσματα της θεωρίας και είπαμε επιπλέον ότι αν δεν μπορούμε να φέρουμε την εξίσωση στη μορφή χ στη χ ίσον b στη b και να βρούμε τις ρίζες της, τότε για όσες ρίζες δεν μπορούμε να τη φέρουμε σε αυτήν τη μορφή, γιατί μπορεί μια να μπαίνει σε αυτήν τη μορφή, άλλη να μην μπαίνει. Για όσες περιπτώσεις δεν μπορούμε τον αριθμό A να τον βάλουμε στη μορφή αυτή, εκεί εφαρμόζουμε τη συνάρτηση Λαμπέρτ. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.